Και στα γαλλικά ευχαριστώ. Αύριο, μανέστρο μου, θα σε πληρώσω, γιατί σήμερα δεν έχω ούτε ψηλά, αλλά έχω ξεχάσει και τα χοντρά στο σπίτι, ρε παιδάκι μου. Είχα πάει στα μπουζούκια χθες. Για να πάω τώρα από μέσα, να δω που βρίσκονται και τα παιδιά μου, ρε μου. Όλος ο λόγος, πρόσοχη, σκοτωθήκατε. Εμπρός μας. 1, 2, 2, 1. 1, 2, 1. Πάντα να σου τα γερό μπροστά σου. Μπράβο, παιδιά. 40 το μερικό κόρη, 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 κοκό. 40 το μερικό κόρη, κόρη, κοκό. Και το κοκό τσαμίδαλο, μίλα, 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 και το κοκό τσαμίδαλο. Στράτη για μεραρχία, τεχνές για διαδόσεις. Ποιος είμαστε να καλά. Άντε δυο. Άντε λόγος, άντε εσείς. Αλόγα το βάζε καλό πατέρα και μας κάνεις μπρρρρ. Μουλάει και μας τερεγορίδα και μας κάνεις μπρρρρ. Ξεκουρδίστηκε. Κάνε με τα δεδάκια μου, ρε. Κουτσικάκια πατέρα και μας κάνεις κούτσου, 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 κούτσου. Ορίστε μας. Μιλάνε όλα, μιλάει και η Κινέζικη αποβολή. Προσκλητήριο και αναφορά του ξυπόλυτου τάγματος. Κολλητήρης Καρανιοζόπουλος. Παρόν. Μπράβο. Κομπρίτης Καρανιοζόπουλος. Δεν είναι. Αλογόμενο με τσιμπάει αυτό να πει. Πιτσικόκος Καρανιοζόπουλος. Νανό. Σταμάτα, ρε. Θα το περάσουμε από πέρα. Τατό! Πάψε μόνο να μην μεγαλών. Για πες μου, ρε κολλητήρη, είσαι καλός μαθητής στο σχολείο. Μάλιστα το πάμε, εγώ είμαι αριστός. Εσύ σκορπιέ. Άριστος. Αυτό είναι. Εσύ μικρούλη μου. Άπιαστος. Μπράβο του. Είσαι καλός μαθητής. Βέβαια και συνέχεια σηκώνω το χεράκι μου. Για να πεις μάθημα. Όχι για να πάω για τζίσα μου. Άγια. Για πες μου, βρε κολλητήρη. Για πες μου. Πόσο κάνει 2 και 2? 4. Μπράβο. Εσύ μικρούλη μου. Λάβατε ρολί μου. Πόσο κάνουν 6 και 4? 64. Σκασμός εσύ. 6 και 4 μας κάνουν 10. Μπράβο. Λάθος. Γιατί ρε? 5 και 5 μας κάνουν 10, δεν το πάρε καλά αυτό.
Γιατί η θάλασσα είναι αλμυρή, ξέρεις? Ξέρω. Γιατί? Γιατί έχει πολλές σαρδέλες. Να τις έχεις. Έλα εδώ. Ρώτα με τη μέρα που τα ξέρω. Να σε ρωτήσω. Για παίζουμε εσύ με σε, γιατί τα ψάρια δεν μιλάνε? Γιατί άμα ανοίξουν το στόμα τους θα πνιγούνε. Αυτό είναι. Για πες μου, ρε Μιχούλη μου, γιατί όταν τρέμει η γη, γιατί όταν γίνεται σεισμός τρέμει η γη? Γιατί είναι γριούλα. Πάρτε την πασούλα. Όλος ο λόγος, προσοχή. Ο κολυμπήρης να καλησπερίσει το αξιοσέβαστο κοινό και να αναγγείλει τι παράσταση θα παρουσιάσει ο Μπεντές μας σήμερα. Σε σένα το λέω μεγάλο να δώσει το καλό παράδειγμα και στα μικρότερα αδέρφια σου. Άντε μπράβο, παιδί μου. Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Απόψε, ο Μπεντές μας θα σας παρουσιάσει το έργο με τίτλο «Το πνεύμα των Χριστουγέννων». Γέλια πολλά, γέλια σπιτόζα. Γέλια να πάτε αξιορίσετε. Σκασμός εσύ. Για πες, ρε, ξέρεις τι παράσταση έχουμε σήμερα? Τι παράσταση έχουμε σήμερα? Εσένα ρωτάω, μωρέ, για τι να σου πω. Χαιρέτα τον κόσμο. Γεια σας άνθρωποι. Γεια σας ανθρωπίνες. Έχουμε ρε μεγάλες πίνες. Γύρω από εδώ εσύ. Σήμερα έχουμε το εύρο παλιές με το βράδυ των Χριστουγέννων. Μπράβο. Γέλα εδώ εσύ, μικρούλη μου. Κάθατε λούλη μου. Ξέρεις τι παράσταση έχουμε σήμερα? Ξέρω. Για πες. Αγαπητοί μου φίλοι, πεινά μπατάκο τσιτσί. Τι έγινε? Τσιτσί μπατάκο τσιτσί. Α, το πόδι μου, ρε. Το πόδι μου, το πόδι μου. Ωραία, το σκότωσε το παιδί. Ωραία, εγώ θα φωνάξω τον αστρονόμο και εγώ τον ακροφύλακα. Ελάτε εδώ μου αγοράζει τον αστρονόμο. Για κάτι εδώ να το πάρω. Λέτε να κόψω κάμια καλή και να τα άφησα στον τόπο το κακόμοιρο. Πιτσικοκάκι μου, πιτσικοκάκι μου. Ωχ, ωχ, γειτόνι θέτε μου σαβάνα και εγώ να τα πουλήσω. Ωχ, αδερφάκι μου. Σταμάτα και κρεσιάραβα. Αχ, να πάω να βρω άλλο κράσι να πιω και να μεθύσω. Ωραία, και τώρα εγώ δεν πιάχνω τις βούρες. Το παιδί πέθανε εσύ τις βούρες σκέφτεσαι. Και όταν ξύπνησε το πρωί μου ζήταγε να του δώσω μελομακάρονα. Και εγώ δεν είχα να του δώσω, πήγα σαν το σκυλί και δούλεψα και του έφερε ένα ολόκληρο κουτί με μελομακάρονα. Τώρα ποιος θα τα φάει τα μελομακάρονα με τσικοκάκι μου, ποιος? Παπακό, πού είναι τα μελοκαμάρονα? Να σας κάνω τα χέρια μου να βρω. Ορίστε. Με το που ακούσανε για μελομακάρονα την Ανάσταση του Λαζάρου κάνανε, δεν είναι παιδιά αυτά. Εδώ τώρα ήρθε και η ώρα να σας χαιρετήσω κι εγώ. Αγαπητοί μου φίλοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθείτε αυτή την παράσταση. Σήμερα παρακολουθήσετε ένα έργο που έχει αρκετές εκδοχές. Για παράδειγμα, όπως το έργο του Κούζαρου, τα καντιλάκια του Άδη. Σήμερα θα το παρακολουθήσετε με μια άλλη εκδοχή, άκρο χριστουγεννιάτικη με τίτλο «Ο Καραγκιόζης και το πνεύμα των Χριστουγέννων». Καλή σας διασκέδαση! Καλά Χριστούγεννα, Σκρούτζ! Χρόνια καλά, κύριε Σκρούτζ! Χαιρετισμούς στην κόρη σας, κύριε Σκρούτζ! Χρόνια πολλά! Όταν ήθελα να ξέρω. Αυτοί έχουν άδεια από το Δήμο για να τραγουδάνε από εδώ και από εκεί να παίζουν τα κάλαντα. Δεν είναι κατάσταση αυτή, βέβαια. Θα πάω τώρα θα πάω στο Δήμο. Ο αχώρευτος, να πάω να φύγω, μην μου πιάσει την κουβέντα. Κύριε Σκρούτζ, κουβάτε, περιμένετε με. Πού να πάρει, όχι να πάρει. Τι κάνετε κύριε Σκρούτζ? Πώς είστε, τι κάνει η κορούλα σας? Είστε καλά, καιρός, δυνατός? Βγήκατε έξω για Χριστούγεννα? Καλά Χριστούγεννα κύριε Σκρούτζ? Ναι, Χατζιαβάτη, καλά Χριστούγεννα. Πείτε δε εσείς μια καλή μέρα, δεν κάνει κακό.
Πού την είδες με Χατζιαβάτη την καλημέρα, ήθελα να ξέρα. Μα πώς, Χριστούγεννα έχουμε, ο κόσμος τραγουδάει, στολίζει, βγαίνει έξω, μεθάει, γλεντάει. Όπως να είναι, δηλαδή, Χριστούγεννα έχουμε. Αυτά δεν μπορώ, αυτά ακριβώς. Αυτές οι γιορτές Χατζιαβάτη με νευριάζουν κάθε χρόνο. Γιατί δεν χαίρεστε? Πού να το όλο έξω, βάλε στολίδια, βάλε στολίδια, βάλε τα τραγούδια, βάλε τα κάλατα. Τι με έχουν βρει εμένα βρε Χατζιαβάτη για να μου λένε τα κάλατα και τους πληρώνω και από πάνω. Μα έτσι κάνουν, τέλος μου, μια κουβέντα είπα. Δεν μου λέτε καλός? Καρέ. Ο άνθρωπος που σας έφερα. Ο Καραϊντοής. Ναι. Δεν μου λες με Χατζιαβάτη παιδί. Μπορούμε να συνεννοηθούμε ναι ή όχι? Μα γιατί το λένε αυτό, δεν είναι καλός? Καλώς είναι εσύ δεν λέω, αλλά εγώ σου είπα βρε παιδί μου, να βρεις έναν υπηρέτη, να είναι φθηνός, να μην ζητάει πολλά. Γιατί ζητάει Καραγκιόζης? Τι ζητάει κάθε 5 λεπτά, γέρο φαΐ. Έχετε κάνει που τον συμπαθεί αυτή η κόρη μου, αλλιώς θα είχε πάρει δρόμο από το σπίτι. Τι το πληρώνω εγώ 15 ευρώ το μήνα. Εξοδευτήκατε. Τι είπες? Ναι, εντάξει, έχετε δίκιο. Πού πας τώρα? Να πάω στην πλατεία τώρα που έχουν στολίσει, έχουν κάνει και παιχνίδια δήμαρχος. Πήγαινε με μας και βρεις από τον μούρμο τον Καραγκιόζη. Φέρτε τον μες στο σπίτι να κάνει καμιά δουλειά. Μάλιστα. Άντε, και επειδή είσαι και καλός και γιορτάζεις αυτές τις μέρες, όταν πάρω και ένα πακετάκι τσιγάρα θα σου φέρω και ένα. Δεν χρειάζεται, δεν καπνίζω. Μπράβο, καλό. Μήπως θες να σου πάρω να πάμε για καφέ να τον πάρουμε ένα στα δύο? Ένα καφέ το πιούμε 2 άτομα? Ναι. Γιατί? Μη βάζουμε τους ανθρώπους να φτιάχνουν καφέδες. Δεν πειράζει, αφήστε, δεν πίνω. Άντε, πηγαίνετε. Χαιρετισμού στην κόρη σας, κύριε Σκούζου. Ναι. Στο καλό να πάτε, στο καλό. Τι τσιγκούνης άνθρωπος. Το πυρετό του δεν δίνει. Για να πάω. Να ο Μούρκος ο Καραγκιόζης. Μπακάλι μου γιατί μελαγχολείς, το ξέρεις ότι σε έχω καρφωμένο. Καραγκιόζης. Γι' αυτό το λες κι εσύ μόλις με δεις, καλό παιδί μακάρο, κάκο μαθημένο. Γι' αυτό το λες κι εσύ μόλις με δεις, καλό παιδί μακάρο μαθημένο. Καλημέρα Καραγκιόζη μου. Οι μπακάλιδες το λένε, με έθιμουν και το λένε, τους χρωστάω κι εγώ ησυχώς κοιμάμαι, αγκαλιά με μακαρόνια θα κοιμάμαι. Θα γελάς. Μου σπάσες τα δόντια, βρε μου τα έβγαλες. Φέρε 5 ευρώ. Γιατί? Σου έβγαλα τα δόντια, δηλαδή να πήγαινες έξω σε οδοντίατρο, ξέρεις πως θα σου παίρνε. Τι να σου πω βρε Καραγκιόζη μου. Σου λέω εγώ σε καλημερίζω και εσύ με παράς. Πες και εσύ μια καλημέρα βρε. Του Θεού είναι. Η καλημέρα. Ναι. Και η κακή είναι γαζάρι ποια είναι του διαόλου. Βρε εσύ πες μια καλημέρα. Δικιάσου να πες και κάτω. Την καλημέρα. Ναι. Εντάξει γαζάρι, καλημέρα. Μια καλημέρα. Πού τη βρέπει? Βρε να σου ξεράνει ο Θεός το κουλό. Να μου ξεράνει το κουλά παρά το χλωρό. Πού είσαι χαμένος? Ένα κρασάκι τώρα γιορτές που είναι, πήγα εδώ στην ταβέρνα. Σε ψάχνει βρε ο αυθεντικό σου. Σε ψάχνει να πας να κάνεις καμιά δουλειά. Ναι ρε γαζάρι, γιατί Σάββατος θα πάω να με πληρώσει. Έλα δεν πήγαινε, γιατί δεν αστείευεται αυτός. Θα σου κόψει μέχρι και αυτά τα ψηλά που σου δίνει. Πόρε κάτσε να πάω γιατί δεν κάνει αστεία αυτός. Λοιπόν, άντε Καραγκιόζη μου. Πήγαινε. Πού πας εσύ? Πάω εδώ μια βόλτα. Άντε καλά κάνεις. Άντε Καραγκιόζη μου αντίο. Να σου βγουν τα μάτια και τα δύο. Τι είπες? Λέω, ήμασταν δύο, τώρα είσαι μόνος σου. Ναι, αφού αλλάζει. Είναι γιατί πριν τα σόβρακα. Για να πάω. Λενιό, κυρίτσα. Κυρικίτσα, που σε μωρεί. Το κακό σου τον καιρό βρε που θα με πεις εμένα μωρή. Όνομα δικό μου βρε δεν έχω. Τι μα να το πάρω το δικό σου όνομα να το χαλάσω τώρα που είναι και Χριστούγεννα. Πού είσαι ρε Καραγκιόζη, χαμένος όλη μέρα. Τι σε πληρώνουμε να κάνεις καμιά δουλειά. Τώρα αυτής την ώρα σου ως σωστός υπάλληλος. Έλα μωρέ Λελιό και είσαι τον πατέρα σου περίεργη. Έλα βρε Καραγκιόζη, σε πειράζω. Πού είσαι βρε, σε ψάχνει ο παπάς μου. Σε ψάχνει να κάνεις καμιά δουλειά, αλλιώς λέει θα σε απολύσει. Ναι, γιατί άμα πάω με πληρώσει, δεν μου δίνει και τίποτα ρε Ελένη. Μην το
παρεξηγείς. Είναι λιγάκι άρρωστος, λιγάκι τσιγκούνης. Όχι και λιγάκι, όχι και λιγάκι. Δεν σου κοπιώ ό,τι θες, θα τρως από μένα. Τι θα τρώω, το χέρι σου? Όχι, βρενό, από το σπίτι. Τι θα το σπίτι, τα παράθυρα? Ρε, δεν καταλαβαίνεις. Να τρως εννοώ από μένα τα δικά μας τα φαγητά. Α, ναι. Ας τα βρήκα ρε γιος μου, γιατί είμαι και στεναχωρημένη. Γιατί ρε Νενιό, ποιος σε στεναχώρησε, να πάω να με δίνει? Όχι, ο μπαμπάς. Τι έκανε ο μπαμπάς? Δίνει την ευχή του να παντρευτώ τον αγαπημένο μου. Ωχ, έχεις και αγαπημένο, το ξέρω. Δεν ξέρω, ο Διονύσιος. Ο Διονύσιος, ο Βρύκος, από τη Ζάγυνθο. Ναι, ρε αυτός είναι φίλος μου, παιδικός, ο Νιόνιος. Ναι, το ξέρεις, είναι πολύ καλή φίλη. Και δεν το θέλει. Δεν τον θέλει καρδιός. Νομίζει πως θα του πάει την περιουσία. Εάν τι θα νόμιζε αυτός ο Τσιγκούνης, ο Παλαιοκαρμίλης, που δεν δίνει τίποτα για την κόρη του, μωρέ. Τι λέτε εσείς εδώ, βρε? Να μπαμπά, λέω στον καρδιός εδώ τι δουλειές να κάνει. Πού είσαι εσύ βρε καμένος όλη μέρα? Τι σε πληρώνω εγώ, βρε? Δεν θα σε κάνεις καμιά δουλειά? Να έρθεις να μαγειρεύσεις, να σου κάνεις, να πίνεις, να συντρεβάσεις, να βάλεις φωτιά στο φούρνο. Από ποια μεριά? Ή ποια μεριά? Να βάλω φωτιά στο φούρνο, να βάλω γουρλότο. Όχι βρε, να βάλεις να μαγειρεύσεις. Ναι, θα μαγειρεύσω. Τι μάγειρας είμαι εγώ, άμα δεν μαγειρεύσω? Τι θα φτιάξεις σήμερα? Λέω παραγγείλω καμιά πίτσα τώρα που είναι και Χριστούγεννα. Τι πίτσα, μου κάνει την πληρώσει την πίτσα? Καλά, η ερώτηση είναι αυτή. Εσύ βέβαια. Τι με βρήκες εμένα να σου πληρώνεις πίτσες? Άντε, ελάτε μέσα γρήγορα. Ορίστε μας. Πάμε. Να φάμε. Και να φάμε με συνέχεια φαΐ και φαΐ ζητάς. Ορίστε μας. Άντε. Κάτσε εδώ να βάλω να φάω. Καλεπνίγεται, δώστε του νερό. Όχι, ψωμί, δώστε του εμένα ψωμί. Αχ, καλέ βρε καρδιός. Έτσι όπως τρως, δεν φοβάσαι μην πνιγείς. Δεν πνίγομαι, το ξέρω πολύ μη μωρέ. Για κάτσε γιατί ακούω και Τους αδερφάκι τότε. Για τώρα μου αδερφάκι Σταύρο. Που σε γεσαι κοτσαρικό. Πιάσ' το μπουζουκάκι σου απ' εξάρτη μονοκάτα. Τώρα μου στάρουμε λάλακο. Ήρθαμε εδώ στον αδερφό το Σκρούτς, ο οποίος το έχει το παραδάκι και δίνει, τα σκάει αυτός. Και ήρθαμε εμείς να το τα πάρουμε λίγα δανεικά και να κάνουμε και τις γιορτές μας, κατάλαβες. Ναι, γεια. Ωραία. Για να πάω εδώ να χτυπήσω. Ανοίχτε πόρτες και παραθύρα. Μαλακάκι, τι είναι ρε γέρο? Να πάει να χτυπήσει να κοιτάξει την πόρτα. Ναι, ποιος είναι? Βρε καλώς το Σταύρο. Γεια. Τι κάνεις βρε Καραγιορσούα? Καλά ρε Σταυρούα. Τι γίνεσαι ρε μάπα? Καλά ρε κουρουπίδια. Τι χάμπου αδερφού. Καλό, θα μιλάμε με το ούτραν, το χέρι μου, το χέρι μου ρε σου λέω. Μου το έλειωσες. Πώς και από εδώ ρε Σταύρο? Καραγιορσάκο, ήρθαμε εδώ στο αφεντικό σου να του πάρουμε κανένα λεφτό, κανένα φράγκο, έτσι να κάνουμε και τις γιορτές μας, σαν που λέβεσαι. Τσουβαλιάζουμε μωρά αδερφάκι.
Για πήγαινε τώρα πάνω, πήγαινε γρήγορα να του πεις πως είμαστε και τι θέλουμε. Και που σε, έτσι και πει κάτι αντίθετο, θα ανέβω πάνω και θα του κάνω εγώ το σπίτι λαμπόγιαλο. Θα πει το κουκούσι μίγδαλο. Μίγδαλο. Αυτός τι είναι, τηλέφωνο. Πήρε ρε μάπα. Μάπα. Ναι. Για κάτσε να πάω. Πού σε γέρω! Είναι με καρεκές. Είναι κάτω, λέει, κάτι μόρτες και ζητάνε κάτι λεφτά εξαιρετικά να σου πάρουνε. Και τους δέχτηκες με. Τι όχι να μου βάλουν τα λεφτά εμένα. Μα είναι καλή. Φύγε γρήγορα και πες κι αυτούς. Τσιγκούνι. Έλα, παιδιά, δρόμο. Τι είναι ο αδερφέ μου. Φύγετε μωρέ, γιατί δεν θέλει αθλητικός μου, δεν δίνει, δώσαμε. Ο αδερφάκι δεν σου είπα ότι θα τα κάνω όλα άνω κάτω. Κάτω. Ναι. Γεια σου πω. Άκουσες τι σου λέω εγώ ρε γάπη. Σιγά μωρέ Ασπιρίνη. Που σε πρόσεχε που μιλάς στους μάγκες, μη σε φτύσω και σκουριάσεις. Θα με κάνεις. Φτύνω και κολύμπα. Τι είπες. Φτύνω και κολύμπα. Ξαναφτύσε ρε γιατί πατώνω. Με κοροϊδεύεις μου αδερφέ μου. Γιατί μωρέ θα μου κάνεις. Θα σου κάνω ρε, θα σου ρίξω μία στην πάπα. Ορίστε μας. Τώρα, περιμένει. Καραγκάκι που πάνε με το ποτιστήρι. Πάνω σου ξεπλύνω χρήμα. Τι! Ένα μέσο που άκουσες για χρήμα, τίποτα μωρέ που πάω κάτι δουλειές να διώξω. Έλα παιδιά, φύγετε δρόμο. Τι κάνεις μου αδερφέ μου. Θα φύγετε με το καλό ή θα σας διώξω εγώ. Να σου πω ένα Γιωσούα, δώσε εκεί πέρα. Να σου πω φύγε τώρα, θα κατατρέξω. Έλα, σας είπα δρόμο. Δεν πήγαινε στον άλλο καλοκαιρινό. Έλα ρε, πίσω, δρόμο ρε. Ορίστε μας. Άντε μάκες. Ορίστε, θα μου κάνει και μέρα να μιλήσετε, θα μου ψυχείτε είτε μέρα κάτι κουτούσα. Τι ρε, γυρισές. Τώρα λεπτάκι το παιδί κυκλώσαμε. Σαν τους με κάνανε. Όχι ρε παιδιά, ρε πίσω, ορίστε μας, τρομοκρατική επίθεση. Ωραία μάλλον να μου έγινε. Πίσω και σας έφαγα, σκοτώθηκα. Τι έγινε με καλοκαίρι σημαίνεις έτσι. Τίποτα χαίρο, καλά να με δεις, θα γίνω ήρωας, έτσι. Ορίστε μας. Καραγκιόζάκι, μήπως ήρθε κανένας. Μωρές αμέσως να έρθει ο Νιόνιος, άντε, κάτσε γιατί ακούω κάτι σαν κινδυνές εγώ. Βρε καλό στο Νιόνιο. Γεια σου Καραγκιόζα ψυχή μου, τι κάνεις μαμαλά μου, καλά σε. Σιγάρι Νιόνιο, σαν το πολλό είπα η γλώσσα σου, καλά με. Τι γίνεται ρε παιδιά, όλα καλά. Και πώς από εδώ. Ως και Καραγκιόζα, ως και ήρθαμε εδώ να πούμε τα κάλατα. Να πει τα κάλατα ήρθατε. Έστε. Και εγώ νόμιζα πως ήρθες να δεις το Λενιό. Με τον Αγίο, ως και με αναφέρες κύριε Παντούχωνη στη μήνυ σου. Πού το μάθες εσύ. Το Λενιό μου το είπε. Μη φοβάσαι Λενιό. Εγώ θέλω να σε βοηθήσω. Αλλά εντάξει, δεν να τη φωνάξω. Άντες και μαμαλά μου φώναξε την να. Και πού σε, σιγά μη σ' ακούσει αυτός ο γέρος η πατέρπη. Ναι, ξέρω. Αφού εγώ θα σε βοηθήσω. Ελένη!
ονόμα των Αγίων του Μετάρροφου Αθανασί. Τι έγινε βρε Καρεγκιάζη? Κατέβα κάτω με ένα γράμμα από τη Ζάκυνθο. Τι γράμμα καλέ? Κατέβα που σου λέω. Αχ βρε Καρεγκιάζη να πει. Νιώνει αγάπη μου, τι κάνεις? Α, μαραπολά μου, τι κάνεις? Ήρθα από τη Ζάκυνθο κολυμπώντας να σε δω. Τι αυτό? Καρεγκιάζη. Πήγαινε μέσα. Να πάω. Ήρθα από σένα και μη με ακούσει αυτός ο πατέρας σου γιατί εγώ θα το πάρω. Θα το πάρω το χέρι σου, αγάπη μου. Θα το πάρω και... Πάρε να ρε πεταλωθουνά. Καραγκιόζη. Τι σου είπα? Τι μου είπες? Τι σου είπα? Σ' αρρώστηκα. Όχι. Τι σου είπα? Τι μου είπες? Δεν σου είπα πριν να φύγεις να πας μέσα. Πήγα και ήρθα. Πήγαινε και νίξε να γυρίσεις. Α, να πάω στο φαγί σου, πες του έτσι. Νιώνω, κάνω ό,τι μπορώ για να γίνει αυτός ο γάμος. Προσπαθώ να πείσω τον πατέρα μου. Α, μπορεί να το πείσεις αυτόν τον σκυλό, ο οποίος δεν δίνει λεφτά ούτε για την κηδεία του και τι να του πεις αυτού του μου. Ως και τον καλύτερο πεθερό θα έχω. Ως και... Θα κάνω τα πάντα για αυτό το γάμο γιατί αγαπάω εγώ εσένα και δεν θα πάρω ούτε λεφτά ούτε τίποτα. Τι έκανες εσύ εδώ, ρε? Μπαμπά. Πέρα εδώ είσαι, ο Ιησούς. Τι έκανες εσύ εδώ? Κύριε Σκρούτζε, ήρθα να πω να γεια στον Καραγκιάζο. Α, ήρθες να πεις γεια στον Καραγκιάζο με την ορχήστρα. Ναι. Τι σου κοπήρε? Δεν σου κοπήρε να μην ξαναπλησιάσεις την κόρη μου? Σε με γερό, γιατί εγώ την κόρη σου την αγαπάω. Και τι κάνεις? Την αγαπάω. Στο απαγορεύω ρε που την αγαπάς. Με τι λεφτά πρέπει να γίνει ο γάμος? Θα πληρώσω εγώ. Δεν πρέπει να έχει και πρίκα, δεν θέλω πρίκα. Και σου πει για πρίκα, αυτό θα έπρεπε να έχεις και πρίκα. Λοιπόν, άκουσε με, δεν σε θέλω για γαμπρό μου. Γιατί? Δεν έχεις λεφτά, δεν έχεις τίποτα. Άκου τώρα ο γαμπρός του Σκρούτζ που δεν έχει λεφτά. Θέλω να φύγεις, γιατί εγώ θα σου δώσω την κιθάρα τη πάτε. Πρόσεξε γερά πως μιλάς, γιατί εγώ δεν θέλω μια μέρα. Δηλαδή και μέρα να μιλείς, φύγετε καλύτερα από εδώ πέρα. Ας και φύγετε, Παπά. Μη μιλάς, πήγε μέσα. Μου φέρεις και τον γαμπρό μες στο σπίτι. Γερό. Ναι. Η κόρη σου Τι είναι η κόρη? είναι σε μια ηλικία που πρέπει να παντρευτεί. Δεν δίνω εγώ λεφτά για κανένα γάμο. Το κατάλαβες? Και πρέπει να βρουν και ένα καλό γαμπρό να είναι πλούσιος. Να έχει να δώσει. Έχω κάτι στο μυαλό μου. Τι? Ξέρω εδώ έτσι πολύ κόσμο, είναι ένας άλλος, είμαι κι εγώ, είναι κι ο Νιόνιος, είμαι κι εγώ, είμαι κι εγώ, είναι κι ο Νιόνιος, είμαι κι εγώ, Τι και ξέρε. να μωρέ, κι ο Νιόνιος, καλό παιδί είναι. Δεν θέλω να πω αυτό το όνομα εδώ μέσα. Δεν το θέλω για γαμπρό μου. Καλά μωρέ, Πήγαινε μέσα κι εσύ. δεν δέχεσαι κουβέντα μωρέ. Ορίστε μας, συγκούρτης μια ζωή θα είσαι. Ορίστε μας, για κάτσε εδώ πέρα, πας και ακούσουμε καμιά φωνή ρε παιδάκι μου. Μόλις ήρθα από Λόντον, από Λονδίνο, ήρθα εδώ στο brother, στον αδερφό μου τον Σκρούτζ, να του ζητήσω όποια κάνει. Θα είναι εδώ ή θα με έχει ξεχάσει.
Σκρούτζ, αδερφέ μου. Καραϊβέλη. Τι, Χτυπάει η πόρτα. τι τα έκανες καλό. Να πάω να δεις ποιος είναι, ρε. Α, Χαίρετε. χαίρετε. Καραϊντόζη, σου λέω, χτυπάει η πόρτα. Θα τη βγάλω εγώ αυτή η μάνα την πόρτα, δεν μου γλιτώνει. Χαίρετε. Χαίρετε κύριε λέω, χαίρετε. Μα... Βρε Καραϊντόζη με τρελάνει, σου λέω, χτυπάει η πόρτα. Μωρέ, θα του φέρω εγώ την πόρτα στο κεφάλι. Ποιος είναι? Ένας ευγενικός κύριος και με τη χαιρετάει, ξέρω εγώ την δουλειά. Χαίρετε, έλα εδώ, παιδί. Έλα εδώ, είμαι κουρασμένος. Έχω έρθει από ταξίδι. Μου φέρες ξύδι. Όχι, είμαι από ταξίδι. Ποιος είστε κύριε? Εγώ είμαι ο αδερφός του Σκρούτζ, ο Μάλι. Έχει αδερφό αυτός ο ξεκούτης. Πού από εκεί και δεν το φέρεις καθόλου εσύ. Και από πού είσαι? Εγώ έμενα πολλά χρόνια στο Λονδίνο, Λόντον, στην πατρίδα. Και τι θες εδώ? Θέλω τον αδερφό μου, να δω τον αδερφό μου. Περίμενε. Εσένα πώς σε λένε? Με λένε Μαρία. Πώς σε λένε? Μαρία. Τον πατέρα σου? Χριστίνα. Χριστίνα είναι τον πατέρα σου? Ναι. Και τη μητέρα σου? Τη μητέρα μου τη λένε Μαστοχαράλα. Παιδί μου Μαρία. Καραγιώζη με λένε. Καραγιώζη? Ναι. Και γιατί είναι και τα μούτρα σου Καραγιώζη? Είμαι κουτσομπόλη. Να φωνάξω το Σκρούτζ. Φώναξε ρε παιδί. Είσαι καλός άνθρωπος είσαι. Που σε χαιρό. Και ένα Καραγιώζη. Είναι ένας από κάτω. Και τι θέλει? Θέλει κάτι να σου πάρει τα λεφτά. Τι? Δεν αμέσως για λεφτά μου ρε. Κατέβα μου ρε κάτω να δεις. Τι έγινε? Μα λέει Σκρούτ, αδερφέ μου. Μα λέει αδερφέ μου να σε φιλήσω. Πόσα χρόνια έχω να σε δω. Μη λες χρόνια. Συγκινούμε. Έχεις αλλάξει, έχεις μεγαλώσει αδερφούλη μου μικρέ. Πώς και από εδώ. Χαμός θα γίνει. Πού σε λένε οι Καραγιώζοι. Βάλτε τα φθηνά τα σερβίτσια και σπρώστε το τραπεζομάτιλο. Βγάλτε και το κουτοπουλάκι και το ψυγείο. Ήρθε ο αδερφός μου. Πώς και από εδώ θα μείνεις εδώ στις γιορτές. Ναι, έτσι έλεγα. Ήρθα στη σένα και πιο χωρά πρόβλημα. Ό,τι θέλεις σήμερα σου λύσου ο αδερφός. Σκρούτζ. Μου τα φάγανε Σκρούτζ. Τι σου φάγανε? Τα χάσα όλα τα λεφτά μου Σκρούτζ. Τι χάσα τα λεφτά σου? Τα χάσα και ήρθα εδώ στον αδερφό μου, στο αίμα μου, φαμίλια. Ήρθα εδώ να με βοηθήσεις. Αν μπορείς να μείνω για λίγο στις γιορτές και λίγο παραπάνω, να βρω μια δουλίτσα. Πας και μπορέσω να τρώω δηλαδή από σένα, ώσπου να βγάλει τα λεφτά μου και να φύγω. Δηλαδή θέλεις να τρως από μένα, να κοιμάσαι στο σπίτι μου και τέτοια. Ναι. Ναι. Πήγαινε πίσω στη ματρίδα σου, γιατί νομίζω ότι εκεί σε αγαπάνε περισσότερο. Μα σε παρακαλώ, δεν έχω που να πάω μόνο εσένα, έχω στο μόνο με αυτό και την ανιψούλα μου. Πήγαινε, και έχει εδώ η Ελλάδα ένα κλίμα. Δεν αντέχει το κλίμα, δεν το συζητάς καθόλου, πήγαινε. Και εγώ πού θα μείνω? Γερό. Τι έγινε, σε έδιωξε? Δεν με θέλει, δεν μ' αγαπάει κανένας, παιδί μου, Καραγιώζη, όχι έγινα. Θα μείνω στον δρόμο, θα πεθάνω. Όχι, μην τα λες αυτά έτσι πάνω στο άλθος ηλικίας θα πεθάνεις. Εδώ, σε μένα θα μείνεις, στο σπίτι. Στο σπίτι το δικό σου? Ναι. Πού είναι το? Πίσω σου. Μα εκεί δεν βλέπω κανένα σπίτι. Θα έπεσε κανένα από σπίτι φαίνεται πάνω. Είναι αυτή η καλύβα. Μένουν άνθρωποι. Τώρα μένεις και εσύ. Έλα, προχώρα. Μόνο σκύψε μην χτυπήσει το πολυέλαιο. Μα δεν βλέπω κανένα πολυέλαιο. Θα μου το φέρω την επόμενη εβδομάδα. Μου σκύψε που σου λέω. Ορίστε. Μπράβο. Μείνε εκεί και ό,τι χρειαστείς από μένα, έτσι. Το ορίστε μας. Γυναίκα! Είναι Καραγιώζη. Βάλει του γέρου να πιει κανένα καφέ. Καραγιώζη, εδώ και 2 χρόνια δεν έχουμε καφέ στο σπίτι.
Έβαλα στο νερό, ξέρω από το κάτι και αρασέτο. Ορίστε μας. Για να πάω. Ρε τσιγκούρ, τον έδιωξε τον αδερφό σου. Ήθελα να μου φάει τα λεφτά του με ουσία. Τίποτα δεν ήθελε, μας έλεγε να μείνει μαζί σου, ήθελε. Μπορεί δεν συγκινήσει με τίποτα εσύ. Άντε, κοιμηθείτε εδώ πέρα. Ξαπλώστε εδώ πέρα. Γέρω να κλείσω την κουρτίνα. Κλείστε τα. Να κλείσω το μπατζούρι. Κλείστο. Να κλείσω το φως. Κλείστο. Να σου κλείσω τα μάτια. Κλείστο. Τα μάτια, μην ξαναβαρέσεις. Με ξαναβαρέσεις, δεν θα τσακωθούμε. Ορίστε μας. Γερό. Κύριε. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Καραγκιόζ. Ελένη, τι είναι καλή Καραγκιόζη? Καληνύχτα. Καληνύχτα Καραγκιόζη. Γερό. Κύριε με. Καληνύχτα. Το είπαμε καληνύχτα. Ναι. Άκουσε γερό. Κύριε. Καληνύχτα. Εγώ πάλι καληνύχτα. Καλά μου. Ορίστε μας. Μωρέ, για κάτσε ρε παιδάκι μου να κοιμηθώ κι εγώ. Να ξεκουραστώ να δω τι περιμένει να γίνει αύριο. Αποστολή έχουμε πριν η νύχτα τελειώσει. Τον αρχηγό να ευχαριστήσουμε που πρέπει να ξεχαλώσει. Είμαστε εδώ τη νύχτα. Τους κακούς να οικονομήσουμε και κάτω από τον κορμό της γης την πέρα τη γη να πλειονίζουμε. Μπαίνουμε σε καμπινάδες, το βάζουμε τις κυράδες, τα κάνουμε όλα άρον-άρον σε αυτή τη νύχτα το καλικατσάρο. Εδώ μας είπε ο αρχηγός να έρθουμε, σε αυτήν εδώ την πόλη, όπου γεννουρκορεύουν όλοι. Ανάμεσα σε αυτούς, το Χριστουγέννο τους πιστούς, ζει ένας κακός, στριφνός, φιλοχρήματος κακός, τσιγκούνης, δεν βοηθάει τους φτωχούς κι ανήκει στους κακούς και είναι ο περιβόητος του εμπενίζες κρούς. Τρέχτε, τρέχτε καλικατσάρι μου, το σπίτι φύλλα και φτερό και φέρτε το τσιγκούνι μπροστά στον αρχηγό. Εγώ είμαι εγώ. Τι να σας πω, εσείς ποιο ψάχνετε? Εσείς ο τσιγκούνης! Όχι ρε παιδιά, εγώ φτωχός είμαι, δεν είμαι τσιγκούνης. Ορίστε μας δεν έχω πέρα. Ορίστε μας. Έτσι μπράβο. Σκύφτε ολόκληρη. Έτσι μπράβο. Έτσι θα κάνεις τον Καραγκιόζη. Νομίζετε θα μπείτε σπίτι μου και τι θα μου κάνετε, δηλαδή θα με τρομάξετε? Έτσι μπράβο να δείτε τι έπαθα. Έτσι θα με φοβάστε με τον Καραγκιόζη. Γιατί εγώ είμαι ο αρχηγός σας. Ορίστε πατά. Έλα εδώ εσύ. Κάτσε εδώ. Τι είσαι εσύ? Τι είσαι εσύ? Δεν ήταν όπως κι εσύ. Τι με θέλετε μέσα? Δεν σε θέλουμε. Λίγες ερωτήσεις. Πολεμάστε να παρακολουθώ. Όχι, εδώ. Κάτσε μη μου τραβάστε και να πάτε να μου σκίσει το σόβρα. Αφού δεν φοράς γραμμάτα. Γιατί φοράω σόβρα ακόμα. Κάτσε εδώ. Εσύ είσαι ο τσιγκούνης που ψάχνουμε. Όχι ρε παιδιά, εγώ είμαι ο Καραγκιόζης. Είμαι καλός άνθρωπος. Εσύ είσαι ο τσιγκούνης. Αρχικά να το φάω τη μύτη. Τι είναι η μύτη μου μπορεί να τη φας, μπορεί σε σαλάμι, την πέρασες. Έλα εδώ. Πρέπει να τιμωρηθείς.
Εσύ είσαι ο κακός! Να τον βρήκα! Α, βοήθεια! Βοήθεια! Καραγκιόζη, βοήθεια! Βγαίνω εγώ βοήθεια! Αφήστε με! Εσύ είσαι λοιπόν ο Σκρούτζ ο περιβόητος. Εγώ είμαι, αλλά δεν μείναξα κανέναν, εγώ κοιμάμαι! Εσύ είσαι λοιπόν Σκρούτζ που ψάχνουμε, που παρατηρούμε από τα προηγούμενα Χριστούγεννα. Σε παρακολουθούμε, Σκρούτζ, όλη τη χρονιά. Και είδαμε μόνο έναν άνθρωπο κακό, ένα τσιγκούνι που πίνει το αίμα αθώων ανθρώπων και δεν τους αφήνουν να κάνουν Χριστούγεννα. Πονάς. Σε βλέπω, βάζεις στόχους σε ανθρώπους. Τους βασανίζεις, τους παίρνεις τα λεφτά και δεν τα κάνεις και τίποτα. Είναι δικαίωμά σου, Σκρούτζ, να μην ζεις τα Χριστούγεννα, αλλά δεν μπορείς να μην αφήνεις και όλους τους ανθρώπους να τα χαρούνε. Δεν παίρνεις παράδειγμα από τον Καραγκιόζη, που είναι ένας άνθρωπος καλός, σοφός, είναι φτωχός και μόλις πάρει λεφτά θα τα δώσει σε φτωχούς και στα μικρά του παιδιά. Εγώ είμαι καλός άνθρωπος. Αυτό λέω. Εσύ, Σκρούτζ, τι έκανες? Μα κι εγώ είμαι καλός άνθρωπος. Δεν δίνεις λεφτά στον Καραγκιόζη που ήρθε για δουλειά να ταΐσει την οικογένειά του τώρα που είναι Χριστούγεννα. Δεν του δίνεις πολλά λεφτά γιατί? Για να μην τα χάσεις από το θησαυρό σου. Μα δεν έχω λεφτά. Ξέρουμε πολύ καλά ότι έχεις. Έχει ψέματα και δεν μου δίνει και εμένα. Ούτε την κόρη σου παντρεύεις, παλιοτσοκούνι, που έχει βρει ένα καλό παιδί. Μα είναι γλυκοθύρας. Είναι λιμοκοντόρος. Ένα πολύ καλό παιδί, Σκρούτζ, και δεν δίνεις την ευθύ σου για να μην πληρώσεις το γάμο. Ούτε και τον αδελφό σου έβαλε στο σπίτι, που ήρθε ο κακόμοιρος από το Λονδίνο για σένα να σε δει, με ό,τι λεφτά του είχαν απομείνει, και τον έδιωξες, τον έστειλες και μόνο ο Καραγκιόζης τον πήρε στο σπίτι του. Δεν παίρνεις μάθημα από τον Καραγκιόζη, Σκρούτζ, να δεις τι σημαίνει ανθρωπιά και φιλότιμο. Δεν παίρνεις, Σκρούτζ, σαν εσύ να είσαι τέτοιος άνθρωπος και να πίνει το αίμα των ανθρώπων. Μα σας παρακαλώ, σας δίνω λεφτά να φύγετε. Δεν μας γίνουν εμάς τα λεφτά. Να τα δώσεις εκεί που πρέπει τα λεφτά, Σκρούτζ. Εμάς μόνο ξέρεις τι μας νοιάζει. Βοηθήστε με, σας παρακαλώ. Εσύ ποιον βοήθησες, Σκρούτζ, για να σε βοηθήσουμε? Βοήθησες ποτέ κανέναν? Πρέπει να τιμωρηθείς, Σκρούτζ, για αυτό που κάνεις και να αφήνεις τον κόσμο να κάνει Χριστούγεννα και του χρόνου, γιατί αυτή η εποχή μικρά μεγάλα παιδιά, γόρια, κορίτσια, ανέκαθεν ηλικίας, θέλουνε τα Χριστούγεννα για να θυμηθούνε πόσο καλά μπορεί να είναι, και εσύ έχεις στόχο, Σκρούτζ, να μην το κάνεις από τα πραγματικότητα. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, οι Καλικατζάροι, για να σε στείλουμε στο δικό σου κόσμο, σε έναν κόσμο που σου αξίζει και... Λοιπόν, πιστή μου Καλικατζάρη, ξέρετε τι πρέπει να κάνει. Βοήθεια! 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 Βοηθήστε με, αφήστε με κάτω! Δεν θα γίνω καλός άνθρωπος! Θα αλλάξω! Θα βοηθάω! Αφήστε με, σας παρακαλώ! Αφήστε με! Βοήθεια με όλοι! Τι είναι αυτό? Είναι αυτό που βρίζει στα αυτιά μου. Άρχισε! Σημέρωσε Χριστούγεννα! Μα τους Καλικατζάρους, γρήγορα πιστή μου Καλικατζάρη, να πάμε στον κορμό της γης. Γρήγορα μη μας κάνουνε κακό. Βρόντισε, Σκρούτζ, να αλλάξεις. Ελπίζουμε να πήρες το μάθημά σου. Να γίνεις καλός άνθρωπος, γιατί αλλιώς και τα επόμενα Χριστούγεννα θα μας εμβλήσει μπροστά σου. Να πάρεις ξανά το μάθημά σου. Φρόντισε να αλλάξεις, Σκρούτζ. Να γίνεις καλός. Γρήγορα. Παιδί μου Καραγκιόζη,
Είμαι καλά, παιδί μου. Τι έγινε, ποιος τους έδιωξε? Παππούλη μου, εσύ τους έδιωξες. Δεν έδιωξα κανένα, παιδί μου, Καραγιώση. Ξημέρωσε Χριστούγεννα. Παππούλη μου, ας σου φιλήσω το χέρι. Τραβάει. Θα φύγω ένα Σκρούτζ. Όχι, παππούλη μου, μη φύγεις. Έγινα καλός άνθρωπος. Θέλω να έρθεις σε μισή ώρα και να έρθεις να πάρεις ρούχα και λεφτά θα σου δώσω εγώ για τους φτωχούς να τα πας στην κοινωνία. Να βοηθήσεις τον κόσμο που θέλει βοήθεια. Ωραία, μανούλα μου, τι θαύματα γίνονται εδώ πέρα. Αλήθεια, λέει Καραγιώση. Ξέρω εγώ μωρέ τι έγινε. Θα φταίει μάλλον το πνεύμα των Χριστουγέννων. Και πού είσαι παππούλη μου. Την άλλη εβδομάδα θα σου φέρω εγώ την κόρη μου και τον Διονύσιο να τα παντρέψεις τα παιδιά. Έγινε λοιπόν, θα κανονίσω τον δικό σας το γάμο. Πήγε κι εσύ Καραγιώση. Πάρε την οικογένειά σου. Θέλω να καθαρίσεις το σπίτι, να βάλεις να φάμε. Πάρε την οικογένειά σου, τα παιδιά σου και τον αδερφό μου και ελάτε μέσα στο σπίτι να κάνουμε ένα τρικούρ με το τραπέζι χριστουγεννιάτικο. Μπράβο ρε γέλο, αυτό θα γίνει. Πήγαινε, άλλαξε, πήγαινε εκεί πέρα και σε μετανηφικά τώρα. Και πήγαινε. Γέλο, με ζει με πειράζει. Ναι. Άντε, και θα δούμε. Πήγαινε. Καλά Χριστούγεννα. Ωραία μανούλα μου, τι έγινε. Φεύγεις και εσύ παππουλάκι μου. Φεύγω παιδί μου Καραγιώση γιατί έχω λειτουργία. Φιλιά πολλά. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Στο καλό να πας παππούλη μου. Άρε μανουλίτσα μου, τι έγινε. Ποιος το περίμενε αυτό, πως ένας άνθρωπος σαν το Σκρούτζ μπορεί να αλλάξει. Άρα πως καταλάβατε, κάποιες δυνάμεις ανώτερες από εμάς είναι εδώ στον κόσμο για να μας αλλάζουν. Να μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους και ειδικά τώρα τα Χριστούγεννα, που θυμόμαστε όλοι πόσο καλοί μπορούμε να γίνουμε και φιλάνθρωποι, να σεβόμαστε και να αγαπάμε τον διπλανό μας. Τι να κάνουμε. Εγώ προσπάθησα, μπορεί να έκανα καλά, μπορεί και όχι, αυτό το αφήνω σε εσάς να το κρίνετε. Εδώ λοιπόν αγαπητοί μου φίλοι, η παράστασούλα μας τελείωσε. Σας ευχαριστούμε όλους που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας και χαρά σας.